Προβληματισμός επικρατεί στις τάξεις του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του Νομού Λάρισας με φόντο τις τελευταίες αποσπάσεις, ενώ στην υπόλοιπη χώρα ικανοποιήθηκε ένα ποσοστό αιτήσεων της τάξης του 90%, η Λάρισα αλλά και γενικότερα η περιφέρεια Θεσσαλίας για μία ακόμη φορά βρέθηκε ρηγμένη. Δυστυχώς όμως, για τους δασκάλους της Λάρισας και της Θεσσαλίας ικανοποιήθηκαν μόνο η κατά προτεραιότητα αιτήσεις. Δεκάδες εκπαιδευτικοί με πολλά χρόνια υπηρεσίας, με 2 με 3 παιδιά, με προβλήματα υγείας, θα βρεθούν για ακόμη μια χρονιά μακριά από το τόπο συμφερόντων τους. Ενώ πολλοί θα συνεχίσουν να μετακινούνται καθημερινά εκατοντάδες χιλιόμετρα στους νομούς Φθιώτιδας, Εύβοιας, Κοζάρης και Πιερίας για να φτάσουν στον προορισμό τους. Ο πρόεδρος των Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης κάλεσε το Υπουργείο Παιδείας να δει το θέμα κατά την δεύτερη φάση των αποσπάσεων, πριν δηλαδή από την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς. Πρέπει να καταρροήσει η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας ότι οι αποσπάσεις δεν είναι μόνο προς το συμφέρον των εκπαιδευτικών, είναι βοηθούν στην εύρυθμη λειτουργία των σχολικών μονάδων και γενικότερα της εκπαίδευσης.